Και εμείς εδώ χαρίζουμε δώρα, όχι μεγάλα χρηματικά ποσά, αλλά δώρα χρήσιμα αξίας 20, άντε ρε φόρα τώρα, μια ώρα παλεύεις εκεί πέρα, βλέπουμε εκεί πίσω. 20 έως 100 ευρώ παρακαλώ. Και θα ήθελα κάποιον εθελοντή να έρθει εδώ να παίξει μαζί μου και να διεκδικήσει τα δώρα αυτά, για να δω. Πάτσες. Έλα, εσύ που σήκωσες πρώτος, εκεί είναι πορτοκαλί γρήγορα. Ένα χειροκρότημα δυνατό. Για να δούμε σήμερα τι θα κάνουμε. Ωραία, σωμάκια, σέλα, πάρε το μικροφόνο και κάτσε από εδώ. Αλλή βλέπω, Και εγώ έτσι τα είχαμε εδώ. Εδώ ρε, πού τα πού πας, ρε. Το όνομά σου δυνατά. Λεωνίδα. Γεια σου, ρε Λεωνίδα. Πόσο χρόνο είσαι? 12. Πάει μαζί με εκείνη. Ωραία. Να σου πω, καμιά κόμμα έχεις? Η μαμά σου? Ξέρετε, δεν έχεις κόμμα να παίρνω. Πάμε να και είδηση εδώ πέρα. Τι κάνετε εδώ, κάνεις για θέμα θα πεις αλλαγή, Έχεις πάει ποτέ στην τηλεόραση να παίξεις κανένα παιχνίδι, να παρακολουθήσεις? Όχι. Σε θέατρο έχεις ανέβει άλλη φορά ή είναι η πρώτη φορά? Πρώτη. Πρώτη φορά πώς σου φαίνεται, κοίτα κόσμος κάτω, Πάνω, καλά είναι? Καλά Δεν είναι. είναι φίλιο, μη... Γιατί θα σβήσουν, θα κοιμηθεί ο κύριος τέτοιος έτοιμος να το παλεύει. Κουτάει και να λένε δίπλα εκεί. Άμα σβήσουν και τα πόδα, σε λίγο. Λοιπόν, πώς είπαμε? Λεωνίδα. Λεωνίδα, θα περάσεις από 3 δοκιμασίες. Αν περάσεις με επιτυχία από 1 έως 3, θα κερδίσεις αντίστοιχα 1 έως 3 προσκλήσεις για την παράσταση στην καλοκαιρινή του Δελφιναρίου στην Αθήνα ή του χρόνου που θα ξαναρθούμε εδώ στο Ηράκλειο ισχύουν. Έτσι. Αν περάσεις με επιτυχία και τις 3, θα κερδίσεις 1 πρόσκληση 5 ατόμων αξίας 100 ευρώ, παρακαλώ. Να χαιρετήσουμε στο Λεωνίδα δυνατό να πάρει χώρα, να πάρει θάρρος. Όχι, παιχνίδι. Λοιπόν, θα μιλάς στο μικρόφωνο δυνατά, έτσι. Γύρνα μπροστά να σε βλέπει όλος ο κόσμος, έτσι, μπράβο. Πάμε στην πρώτη δοκιμασία, είναι ένας γλωσσοδέτης. Θέλω να μου πεις γρήγορα και δυνατά στο μικρόφωνο τη φράση. Χτίσε κιόλας, δε. Εντάξει, καθάρισε. Δεν θες και να μονίσεις. Μια παρέα μας, δεν πάει φύγει κανείς, κάτι να είναι. Αλλά κάτι κούφια μην ακούς στο μικρόφωνο. Εντάξει, λοιπόν, θέλω να μου πεις γρήγορα στο μικρόφωνο τη φράση. Κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Πάμε. Κοράλι, πετροκόραλο. Όλα ρε, με τη μία, Πάμε. Το μικροφωνάκι το κρατά, δεν το παίζουμε, έτσι είναι ακόμα νωρίς. Θα έρθει την ηλικία. Θα σου πω εγώ πότε θα έχω ξανάρθει μέχρι τότε. Το κρατάμε απλά και μιλάμε, έτσι. Ούτε έτσι, ούτε από πάνω το γερό. Αυτό. Λοιπόν, κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Πάμε. Κοράλι, πετροκόραλο. Το πόδι δεν το κάνεις σε βοηθάει αυτό. Πάμε, θα χτυπάω εγώ το πόδι. Πάμε. Πάμε, κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Όλα μαζί, ρε. Πάμε. Κοράλι, πετροκόραλο. Ξεκινάς καλά και μου το κόβεις. Γιατί? Μπερδεύεται το πόδι. Αυτό είναι το άλλο, ποτέ να βάλω το άλλο από εκεί. Λες έτσι, Λοιπόν, έλα. Κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Πάμε μια. Κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Όχι, δεν πετροκοραλάκι. Ξεκινάς καλά και πετροκοραλάκι. Δεν είπα εγώ. Πετροκοραλάκι. Όχι πετροκοραλάκι. Ακούτε κύριε Στέλιος και θυμάται τα παλιά που ήταν πέτρα το κολαράκι. Να σε πήρα να πάρε εδώ. Πάμε έλα. Κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Πετροκοραλάκι, μπερδεύτηκα και όλα. Είδες, πάμε. Πόδι, ποτέ. Πάμε. Κοράλι, πετροκόραλο και πετροκοραλάκι. Έχει κολλήσει εκεί στο κολαράκι. Άστα. Λεωνίδα, πάμε σε άλλη δοκιμασία. Άκου το μικροφωνάκι σου σταθερά. Το γυρίζεις έτσι. Λοιπόν, πάμε σε ερωτήσεις γνώσεων. Στη γεωγραφία είσαι καλός? Μπράβο. Είναι πανεύκολη ερώτηση. Θέλω να μου πεις, ποιανού κράτους είναι πρωτεύουσα το Ισλαμαμπάντ? Τι ρε? Κάτι πρέπει να κάνουν τα πόδια, δεν σε πολέμουνε. Ισραήλ, όχι, δεν το ξέρεις. Τι τάξη πας? Έκτη, δεν το έχετε κάνει ακόμα, Ας το πάμε σε κάτι πιο απλό. Επειδή βλέπω ότι άμα σου κάνω ερώτηση δεν πρόκειται για παραπάτηση, θα το κάνουμε αλλιώς. Θα σου δώσω την απάντηση, να μου βρεις την ερώτηση. Εντάξει. Θέλω να μου πεις σε ποια ερώτηση η απάντηση είναι με ρύζι και σπανάκι. Μπροστά γυρνά, σε βλέπει ο κόσμος. Πώς ψήνεται? Πώς να γίνει τώρα. Πώς ψήνεται? Ναι, με ρύζι και σπανάκι. Η απάντηση είναι με ρύζι και σπανάκι και η ερώτηση είναι πώς ψήνεται.
Η απάντηση είναι με ρύζι και σπανάκι. Ποια θα μην το κάνεις τώρα το μικρόφωνο έτσι, λέω, ρε. Θα σου μείνει συνήθεια. Πόσοι άνθρωποι τους παρακόριζε. Έλα, μεγάλε. Έλα, και να μάνα με το πιάτο. Έλα, είσαι ωραίος, ωραίος. Έλα, μου πεις ειλικρινά. Σε βοήθησε κανένας? Όχι, ρε, μια ώρα φώναζα. Γύρω, ερχόμουν. Αλλά δεν πειράζει, έλα, είσαι καλός παίκτης. Μια πρόσκληση 5 ατόμων είναι δικιά σου γιατί την αξίζεις. Έλα, και ρομπάτι μας, τώρα είναι δυνατό. Εντάξει. Καλός παίκτης. Αλέξινος. Θυμάσαι που κάτες ή θα πας άλλη παρέα. Πάει πίσω. Εντάξει, καλά είναι εκεί. Εδώ είναι στα δικό σας το παιδί. Πάντως, εκεί έχουμε